Στις ήσυχες στιγμές ανάμεσα στο χάος της καθημερινής ζωής, υπάρχει μια διακριτική αλλαγή στον κόσμο γύρω μας. Είναι μια αλλαγή που σέρνεται αργά, απαρατήρηται από τους περισσότερους, αλλά έχει ήδη ξεκινήσει. Τα σημάδια είναι εκεί, κρυμμένα σε κοινή θέα, συνυφασμένα με τον ιστό της ψηφιακής μας ζωής, των οικονομικών συστημάτων και των κοινωνικών δομών. Αλλά οι άνθρωποι δεν το βλέπουν, είτε δεν μπορούν είτε δεν θέλουν. Η άνοδος της τεχνολογίας έχει φέρει επανάσταση στη ζωή μας με αμέτρητους τρόπους, κάνοντας το αδύνατο δυνατό και το μακρινό κοντινό. Ωστόσο, έχει επίσης εγγενιάσει μια εποχή πρωτοφανούς παρακολούθησης και συλλογής δεδομένων. Κάθε κλικ, κάθε αναζήτηση, κάθε ηλεκτρονική συναλλαγή συμβάλλει σε μια τεράστια βάση δεδομένων, με πληροφορίες σχετικά με το ποιοι είμαστε, τι σκεφτόμαστε και πώς συμπεριφερόμαστε. Τα δεδομένα αυτά δεν συλλέγονται μόνο από εταιρείες που επιθυμούν να προσαρμόσουν τις διαφημίσεις και τις υπηρεσίες τους, αλλά είναι επίσης όλο και περισσότερο προσβάσιμα σε κυβερνήσεις και άλλες ισχυρές οντότητες. Ο κόσμος διολυσταίνει αθόρυβα, σε μια κατάσταση καπιταλισμού επιτήρησης, όπου οι προσωπικές μας πληροφορίες αποτελούν το πιο πολύτιμο νόμισμα. Αυτή η αλλαγή φαίνεται στον πολλαπλασιασμό των έξυπνων συσκευών, κάθε μία από τις οποίες είναι ένας ανιχνευτής που συλλέγει δεδομένα. Από τα έξυπνα ηχεία που ακούν τις συνομιλίες, μέχρι τα fitness trackers που παρακολουθούν τη σωματική μας δραστηριότητα, η ζωή μας γίνεται όλο και πιο διαφανής σε αυτούς που ελέγχουν αυτές τις τεχνολογίες. Αυτή η διαφάνεια συχνά μας πλασάρεται ως ευκολία ή ασφάλεια, αλλά αντιπροσωπεύει επίσης μια σταδιακή διάβρωση της ιδιωτικής ζωής. Οι περισσότεροι άνθρωποι δεν το βλέπουν το αντάλλαγμα. Δεν συνειδητοποιούν ότι όσο πιο συνδεδεμένος και έξυπνος γίνεται ο κόσμος μας, τόσο πιο ευάλωτοι είμαστε στο να μας παρακολουθούν και να μας ελέγχουν. Το οικονομικό τοπίο είναι ένα άλλο πεδίο, όπου οι αλλαγές εξελίσσονται, αλλά παραμένουν σε μεγάλο βαθμό αθέατες. Το παγκόσμιο χρηματοπιστωτικό σύστημα γίνεται όλο και πιο συγκεντρωτικό, με λίγες μεγάλες εταιρείες και χρηματοπιστωτικά ιδρύματα να κατέχουν τεράστια δύναμη. Η συγκέντρωση πλούτου και επιρροής μεταξύ αυτών των φορέων αναδιαμορφώνει την παγκόσμια οικονομία με τρόπους που λίγοι άνθρωποι κατανοούν πλήρως. Ενώ οι επιφανειακοί δείκτες, τα υψηλά επίπεδα της χρηματιστηριακής αγοράς, οι νέοι τεχνολογικοί γίγαντες ζωγραφίζουν μια εικόνα ευημερίας, η υποκείμενη πραγματικότητα είναι πιο ανησυχητική. Η πανδημία COVID-19 επιτάχυνε αυτές τις τάσεις, οθώντας τις οικονομίες σε πρωτοφανή χρέη και αναγκάζοντας τις μικρές επιχειρήσεις να χρεοκοπήσουν. Ενώ οι μεγαλύτερες εταιρείες ευημερούσαν, οι κυβερνήσεις παγκοσμίως ανταποκρίθηκαν με τεράστια πακέτα τόνωσης, αυξάνοντας έτσι περαιτέρω τα εθνικά χρέη. Αυτό το χρέος, ωστόσο, δεν είναι μια αφηρημένη εικόνα. Αντιπροσωπεύει μελλοντικές υποχρεώσεις που θα πρέπει να καλυφθούν, ενδεχομένως μέσω μέτρων λιτότητας, αυξημένων φόρων ή περικοπών σε βασικές υπηρεσίες. Η αυξανόμενη οικονομική ανισότητα, που τροφοδοτείται από αυτόν τον συγκεντρωτισμό, είναι μια ορολογιακή βόμβα που χτυπάει, αλλά παραμένει αθέατη για τους περισσότερους ανθρώπους, που απλώς προσπαθούν να τα βγάλουν πέρα καθημερινά. Ένα άλλο σημάδι των αλλαγών εντοπίζεται στον τομέα της πολιτικής και της κοινωνικής ζωής. Η άνοδος του λαϊκισμού, του εθνικισμού και της πολιτικής πόλωσης δεν είναι απλώς μια σειρά συμπτωματικών κινήσεων. Είναι αντανάκλαση βαθύτερων κοινωνικών μεταβολών. Ο κόσμος διχάζεται όλο και περισσότερο, με τους ανθρώπους να αποσύρονται σε θαλάμους ηχούς, τόσο στο διαδίκτυο όσο και εκτός σύνδεσης. Οι πλατφόρμες των μέσων κοινωνικής δικτύωσης, που έχουν σχεδιαστεί για να μας συνδέουν, έχουν παραδόξως οδηγήσει σε μεγαλύτερο κατακαιρματισμό, καθώς οι αλγόριθμοι δίνουν προτεραιότητα σε περιεχόμενο που επιβεβαιώνει τις προκαταλήψεις μας και τροφοδοτεί την οργή. Αυτός ο διαχωρισμός δεν είναι μόνο πολιτικός. Επεκτείνεται στις απόψεις μας για την επιστήμη, τον πολιτισμό, ακόμη και τα βασικά γεγονότα. Η διάβρωση μιας κοινής πραγματικότητας καθιστά ευκολότερη τη διάδοση της παραπληροφόρησης και δυσκολότερη την αντιμετώπιση συλλογικών προκλήσεων από την κοινωνία, όπως η κλιματική αλλαγή, η δημόσια υγεία και η ανισότητα. Ενώ αυτές οι διαχωριστικές γραμμές είναι ορατές, τα βαθύτερα αίτια και συνέπειες τους συχνά παρεξηγούνται ή αγνοούνται. Ο φιλετισμός που βλέπουμε δεν είναι απλώς ένα επιφανειακό ζήτημα. Είναι σύμπτωμα μιας ευρύτερης κρίσης νοήματος και ταυτότητας σε έναν ταχαίως μεταβαλλόμενο κόσμο. Εν μέσω αυτών των εξελίξεων υπάρχει ένα αυξανόμενο αίσθημα ανησυχίας, ένα αίσθημα ότι κάτι βασικό αλλάζει. Πολλοί άνθρωποι το αισθάνονται, αλλά δεν μπορούν να προσδιορίσουν ακριβώς τι είναι. Αυτή η ανησυχία δεν αφορά μόνο τις οικονομικές ή πολιτικές αλλαγές, αφορά μια μεταμόρφωση στον ίδιο τον ιστό της πραγματικότητας. Ο κόσμος γίνεται πιο διασυνδεδεμένος και αλληλοεξαρτώμενος, αλλά ταυτόχρονα πιο εύθραυστος και απρόβλεπτος. Αυτό το παράδοξο βρίσκεται στην καρδιά της σημερινής εποχής. Μια από τις πιο βαθιές αλλά αγνοημένες πτυχές αυτού του μετασχηματισμού είναι η αλλαγή στον τρόπο με τον οποίο κατανοούμε και συσχετίζουμε την αλήθεια. Η ψηφιακή εποχή έχει εκδημοκρατήσει την πληροφόρηση, καθιστώντας δυνατό για τον καθένα να δημοσιεύει τις απόψεις του και για τον καθένα να έχει πρόσβαση σε τεράστιο εύρος γνώσεων. Αλλά αυτός ο εκδημοκρατισμός έχει επίσης οδηγήσει στον πολλαπλασιασμό των ψευδών γεγονότων και στη διάβρωση της εμπιστοσύνης στις παραδοσιακές πηγές αυθεντίας, όπως τα μέσα ενημέρωσης, η ακαδημαϊκή κοινότητα και η επιστήμη. Διανύουμε μια εποχή μετά την αλήθεια, όπου το συναίσθημα συχνά υπερισχύει των γεγονότων και όπου οι θεωρίες συνωμοσίας μπορούν να ανθίσουν ανεξέλεγκτα. Αυτή η κρίση της αλήθειας δεν είναι απλώς ένα πνευματικό πρόβλημα. Έχει συνέπειες στον πραγματικό κόσμο. Επηρεάζει την ικανότητά μας να ανταποκρινόμαστε σε κρίσεις, είτε πρόκειται για έκτακτες ανάγκες δημόσιας υγείας, είτε για περιβαλλοντικές καταστροφές, είτε για κοινωνικές αδικίες. Όταν οι άνθρωποι δεν μπορούν να συμφωνήσουν σε βασικά γεγονότα, είναι σχεδόν αδύνατο να βρουν κοινό έδαφος και να συνεργαστούν για την επίλυση προβλημάτων. Αυτός ο κατακαιρματισμός της αλήθειας είναι μία από τις πιο ύπουλες πτυχές των αλλαγών που συμβαίνουν σήμερα, αλλά πολλοί άνθρωποι δεν την αναγνωρίζουν πλήρως.
Εν μέσω αυτών των αλλαγών υπάρχει μια ισχυρή δύναμη αδράνειας. Οι ανέσεις και οι ευκολίες της σύγχρονης ζωής να νουρίζουν πολλούς σε μια ψευδή αίσθηση ασφάλειας, οδηγώντας τους να παραβλέπουν τις αλλαγές που συμβαίνουν γύρω τους. Ο σταδιακός χαρακτήρας αυτών των αλλαγών τις καθιστά εύκολο να αγνοηθούν. Δεν συμβαίνουν όλες μαζί, αλλά συσσωρεύονται αργά, σχεδόν απαρατήρητες. Αυτός ο σταδιακός μετασχηματισμός σημαίνει ότι όταν οι πλήρεις επιπτώσεις γίνουν αισθητές, μπορεί να είναι πολύ αργά για να αλλάξει κανείς εύκολα την πορεία του. Η κατάσταση περιπλέκεται ακόμη περισσότερο από το γεγονός ότι όσοι αποφελούνται από την υπάρχουσα κατάσταση έχουν συμφέρον να τη διατηρήσουν. Η συγκέντρωση της εξουσίας και του πλούτου στα χέρια λίγων δημιουργεί ένα αυτοτροφοδοτούμενο κύκλο, όπου εκείνοι που βρίσκονται στην κορυφή συνεχίζουν να διαμορφώνουν πολιτικές και συστήματα προς όφελός τους. Αυτό καθιστά δύσκολη την πραγματοποίηση ουσιαστικής αλλαγής μέσα από τις υπάρχουσες δομές. Ωστόσο όμως υπάρχουν εκείνοι που αρχίζουν να βλέπουν τα περιγράμματα αυτών των αλλαγών και προσπαθούν να ευαισθητοποιήσουν. Ακτιβιστές, πληροφοριοδότες, δημοσιογράφοι και ακαδημαϊκοί κρούν τον κόδωνα του κινδύνου, αναδεικνύοντας ζητήματα ιδιωτικότητας, οικονομικής ανισότητας, πολιτικής πόλωσης και διάβρωσης της αλήθειας. Ωστόσο, οι φωνές τους συχνά πνίγονται από τον απόλυτο θόρυβο της εποχής της πληροφορίας ή απορρίπτοντας κινδυνολογίες. Μπροστά σε αυτές τις προκλήσεις το ερώτημα παραμένει: τι μπορεί να γίνει? Το πρώτο βήμα είναι η ευαισθητοποίηση. Η αναγνώριση ότι αυτές οι αλλαγές συμβαίνουν, ακόμη και αν δεν είναι άμεσα ορατές, είναι ζωτικής σημασίας. Απαιτεί την προθυμία να κοιτάξουμε πέρα από την επιφάνεια, να αμφισβητήσουμε τις αφηγήσεις που παρουσιάζονται από τους φορείς της εξουσίας και να αναζητήσουμε διαφορετικές προοπτικές. Έπειτα, πρέπει να υπάρξει μια συλλογική προσπάθεια για την ανοικοδόμηση της εμπιστοσύνης και μια κοινή αντίληψη της πραγματικότητας. Αυτό σημαίνει την πρόθεση ενός ανοιχτού ειλικρινούς διαλόγου και την εξέβρεση τρόπων για τη γεφύρωση των διαχωριστικών γραμμών που έχουν αναπτυχθεί μεταξύ των διαφόρων ομάδων. Περιλαμβάνει την υποστήριξη της ανεξάρτητης δημοσιογραφίας, της κριτικής σκέψης και της παιδείας στα μέσα ενημέρωσης, έτσι ώστε οι άνθρωποι να μπορούν να περιηγηθούν καλύτερα στον πολύπλοκο τοπίο της πληροφόρησης. Τέλος, απαιτείται δράση. Είτε πρόκειται για την υπεράσπιση ισχυρότερης προστασίας της ιδιωτικής ζωής, είτε για την οικονομική δικαιοσύνη, είτε για την πρόθεση περιβαλλοντικής βιωσιμότητας, κάθε προσπάθεια μετράει. Η αλλαγή δεν θα προέλθει από ένα μεμονωμένο κίνημα ή άτομο. Θα απαιτηθεί ένας μεγάλος συνασπισμός ανθρώπων από όλα τα κοινωνικά στρώματα, οι οποίοι θα ενωθούν με ένα κοινό σκοπό. Έχει ήδη ξεκινήσει, αλλά ο κόσμος δεν το βλέπει. Ο κόσμος αλλάζει με βαθύτατους τρόπους, συχνά σε κοινή θέα, αλλά κρυμμένος πίσω από τον καθημερινό θόρυβο της ζωής. Η αναγνώριση αυτών των αλλαγών και η κατανόηση των συνεπειών τους είναι το πρώτο βήμα για την αντιμετώπιση των προκλήσεων που φέρνουν. Καθώς προχωράμε μπροστά, είναι ζωτική σημασία να παραμείνουμε σε εγρήγορση, ενημερωμένοι και ενεργοί, διότι το μέλλον δεν είναι δεδομένο και οι επιλογές που κάνουμε σήμερα θα διαμορφώσουν τον κόσμο του αύριο.